Σε δηλώσεις του είχε πει το απολύτως προφανές. Ο Χαβιγράφια είναι δυνατή στις στιμένες μπάλες η Ατλέτικο. Είχε δίκιο. Φέρει ένα μερίδιο ευθύνης και ο Καμενή. Δεν κατάφερε να ανακόψει την πορεία της μπάλας προς την εστία του. Αλλά ουσιαστικά σηκώθηκε ανενόχλητος ο Τιάγκο Μέντες και πήρε την κεφαλή. Αρντά στον Μάντζουκιτς με χώρο ο Τουρκός, άψογη η πάσα από τον Κροάτη, το γύρισμα χαμηλά, δεύτερο δοκάρι, καταπληκτικό γκολ. Αντουάν Γκριεσμάν σκόραρε με την εθνική ομάδα της χώρας του, σκοράρει και με την Ατλέτικο Μαδρίτης. Συνδυαστικό ποδόσφαιρο, καιρό είχαμε να το δούμε αυτό από την ομάδα του Σιμεώνε. Σαν να μας άκουσαν οι παίκτες του Αργεντινού τεχνικού, έβαλαν την μπάλα κάτω, την άλλαξαν γρήγορα, αναπτύχθηκαν ορθολογικά, την οδήγησαν στο δεύτερο δοκάρι. Άψογο το 1-2 από τους Αρντά και Μάντζουκιτς στο χώρο. Τέλειο το γύρισμα του Τούρκου εκεί που πρέπει. Αντουάν Γκριεσμάν. Ατλέτικο Μαδρίτης Μάλαγα 2-0. Πολύ αλαντούχος πιτσιρικάς. Ανσάλντι σηκώνει στο δεύτερο δοκάρι. Ραούλ Χιμένες τον σταματά ο Καμενή. Μεγάλη ευκαιρία για την Ατλέτικο. Σάμου τον Καστιγέχο. Δεύτερο δοκάρι, Σάντα Κρούς σκοράρει. 64ο λεπτό. Ο Παραγουανός βρίσκει δίχτυα, μειώνει σε 2-1. Η Μάλαγα έχει ελπίδες για κάτι καλό, το ξέρουν οι φίλοι της στο Βιθέντε Καλντερόν. Στον Ρικάλντο Όρτα πηγαίνει ο σκηνοθέτης για κάποιο λόγο που μόνο ο ίδιος γνωρίζει. Αυτός είναι ο σκόρερ, ο Ρόκε Σάντα Κρούς. Με το δεύτερο γκολ του 33χρονου Παραγουανού στην φετινή Πριμέρα Διβισιόν. Ο Σάμου στον Καστιγέχο, ανεβαίνει ο Όρτα, κίνηση δεύτερο δοκάρι στην πλάτη του Ανσάλντι, άψογος ο Σάντα Κρούς. Δεν μπόρεσε ο Μογιά. Δυναμικά ο Κόκε, πηγαίνει στην μπάλα ο Γκριεσμάν, ρίχνει και μια ματιά στον βοηθό να δει αν είναι offside, δεν είναι. Γυρίζει χαμηλά ο Γάλλος για τον Ραούλ Χιμένες. Το σούτ από τον Μεξικανό Καμενή, ενώ περίμενε εις μάτιν ο Αρντά. Θα πάρει οτιδήποτε στο Βιθέντε Καλντερόν. Σέντρα πρώτο δοκάρι και πάλι χαριτή φάση ο Καμενή. Γυρίζει ο Τιάγκο Μέντες, εύκολα, απλά. Διέγο Γοδίν. Ακριβώς με τη συμπλήρωση 83 λεπτών στο παιχνίδι. Είναι και πάλι κεντρικός αμυντικός που δίνει λύση για πολλοστή φορά μέσα στη σεζόν. Να θυμίσουμε ότι 3 γκολ έχει μόνο ο Μιράντα για τους Ροχιμπλάνκος. Προσθέστε και 2 του Ουρουγουάνου. Πάμε στα 5. Καμενή έχασε τελείως τη φάση. Το γκέλ της μπάλας προφανώς δεν τον βοήθησε και τόσο πολύ. Γεμίζει το δεύτερο δοκάρι ο Γοδίν που έχει μείνει ψηλά από το γύρισμα του Τιάγκο Μέντες που πιστώνεται και assist. Ο άνθρωπος που είχε ανοίξει το σκορ 3-1.